σίγουρα και στο επίπεδο το θεσμικό μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά πράγματα, αλλά και μέσα από το θέμα της απορρόφησης και άλλων πόρων από την Ευρώπη, μέσα από την συνεργασία που μπορούμε να έχουμε από ανάλογες περιφερειακές ενότητες της Ευρώπης που είναι προσαρμοσμένες στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, δημιουργώντας συνέργειες και προφανώς συναπορροφήσεις κονδυλίων. Θα έλεγα ότι μέχρι σήμερα, και το ξέρουμε αρκετοί, γιατί με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, είτε αν δεν ήμασταν δήμαρχοι, ήμασταν κοντά στην υγεία. Ας πούμε, βλέπω εδώ τον Θόδωρο, που υπήρξε και πρόεδρος των φαρμακοποιών επί σειρά ετών. Ή με τον Τάσο είμαστε από το 98, ας πούμε, στην Πεύκη, στα Πολιατρία κτλ. Ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή ακόμα και τα πολιατρία, τα οποία λειτουργούν και έχουν δώσει μεγάλη κοινωνική παρέμβαση, δεν έχουν νομικό έρισμα και δεν έχουν νομοθετηθεί κατ' ουσίαν. Είναι μια πάνω από την νομοθετική εξουσία διεκδίκηση της ίδιας τοπικής κοινωνίας, η οποία, όπως ξέρουμε, ιδιαίτερα στις εποχές της κρίσης δημιούργησε τεράστιο απόθεμα σε πολλούς συμπολίτες μας. Τώρα όμως περνάμε σε μια άλλη προοπτική, το να διατηρούμε υγιή τον πολίτη μέσα από μια υγιή βάση, που να ξέρουμε προσαρμοσμένα και στρατηγικά τι κάνουμε, πώς το κάνουμε και γιατί το κάνουμε, μέσα από τη χρηματοδότηση αυτών των ενεργειών και προφανώς μέσα από τις συνέργειες. Έτσι λοιπόν, θα έλεγα ότι... Δημήτρη, το κινητό κρατά. Να κάνεις από εκεί. Λοιπόν, μέσα από αυτές λοιπόν τις συνέργειες θεωρούμε ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε σαν περιφέρεια την δικτύωση με τους τομείς. Ξεκινάμε ο πρώτος τομέας με τον οποίο συζητάμε είναι ο βόρειος τομέας. Το ίδιο θα γίνει για όλους τους τομείς της Αττικής μας και τελικά θα γίνει μια ολόκληρη διαδικασία σε όλους μας για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τις δυνατότητες της πρόληψης αλλά κυρίως των προσυμπτωματικών ελέγχων. Ήδη ακόμα και στον προϋπολογισμό αλλά και στο ΕΣΠΑ η δική μας προοπτική στην περιφέρεια σχετίζεται με αυτό τον τομέα. Θα σας έλεγα ότι μέχρι τώρα η περιφέρεια τι έκανε σε αυτό τον τομέα. Έκανε από ίδιους πόρους και μάλιστα σημαντικούς γύρω στα 25 εκατομμύρια για αγορά μηχανημάτων τα οποία δεν έχουν μπει ακόμα αλλά έχουν δοθεί τα χρήματα, μάλλον δίνονται τώρα τα χρήματα στα νοσοκομεία, ενώ όπως ξέρετε τα νοσοκομεία ούτε έχουμε διοικητική δυνατότητα. Καλώς τον Μπάμπαλο. Λάτε κύριε Μπάμπαλο. Ετοιμοπόλεμος για τις βροχές σε βλέπω εσένα. Καλώς και την κυρία Κεχαγιά, χαιρόμαστε. Πήγε αυτός ο μαλάκα. Φώναξε λίγο το βαρδουλάκι να ξαναέρθει. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, καλημέρα σε όλους, νομίζω ότι είμαστε σε απαρτία. Να πω λοιπόν ότι αυτά τα 25 εκατομμύρια τα οποία... Κοιτάζοντας τα νοσοκομεία, αυτά πρέπει να δοθούν μέχρι το Φεβρουάριο. Κοιτάζοντας τα νοσοκομεία, δεν έχουν φτιαχτεί ούτε οι χώροι υποδοχής. Και όχι μόνο, δεν έχουν προϋπολογιστεί για να φτιαχτούν οι χώροι υποδοχής. Και είχα πάει στον Υπουργό Υγείας για να δούμε τι θα κάνουμε σε αυτό το τομέα. Εμείς προφανώς, εφόσον το Υπουργείο Υγείας δεν μπορεί να απορροφήσει προγράμματα του ΕΣΠΑ, κακώς προφανώς, για να βάλει τα μηχανήματα, να το κάνουμε και αυτό, αλλά με χρήματα του ΕΣΠΑ και όχι από ίδιους πόρους. Γιατί αυτό λείπουν από τις πόλεις μας. Λείπουν, φανταστείτε τώρα, 25 εκατομμύρια και άλλα τόσα να έβαζα εγώ τι θα σήμαινε αύριο για αυτά που πρέπει να κάνουμε στις γειτονιές μας. Προφανώς θα συνεχίσουμε να βοηθάμε το Υπουργείο Υγείας, παρά ότι δεν έχουμε ούτε τη διοίκηση, ούτε μέλος δεν έχουμε στα διοικητικά συμβούλια, ενώ σαν αυτοδιοίκηση να πει κανείς ότι τα διοικούμε εμείς, άρα τα βοηθάμε, αλλά ας το πούμε ότι θα το κάνουμε και αυτό. Όμως σίγουρα αυτό το οποίο πλέον
έχουμε βάλει στη διαχειριστική μας αρχή είναι να υπάρξουν χρήματα για την πρόληψη και τον προσυμπτωματικό έλεγχο. Υπό αυτή την έννοια υπάρχουν σειρά θεμάτων με τα οποία θα ασχοληθούμε είτε σαν πολιατρία είτε σαν και υγείας, κέντρα πρόληψης υγείας, όπως είναι η βασική κανόνιση υγιεινής, η φυσική άσκηση, η υγιεινή διατροφή, το κάπνισμα που είναι πολύ επίκαιρο, γιατί και η ίδια η κυβέρνηση, άρα και η κεντρική κυβέρνηση, είναι αποφασισμένη για αυτό το πράγμα, το οποίο προφανώς εμείς δεν είμαστε ενάντια των αντικαπνιστών, είμαστε ενάντια του καπνού. Και όπως υπάρχει σεβασμός στους αντικαπνιστές, το ίδιο πρέπει στους καπνιστές, το ίδιο πρέπει να έχουμε και στους αντικαπνιστές. Άρα θα πρέπει να βρει ο καθένας, εφόσον ξέρει το όφελος ή την πάθηση που μπορεί να προκληθεί εφόσον συνεχίζει να καπνίζει, ο καθένας όμως να έχει αναλάβει τις δικές του ευθύνες και να μην εμπλέκουμε την ευθύνη ή το σεβασμό του ενός τον άλλον. Η σεξουαλική αγωγή, η στοματική υγιεινή, που ειδικά στο θέμα της στοματικής υγιεινής φαίνεται και η ποιότητα μιας κοινωνίας, η στοματική υγιεινή, όταν θα δείτε σε περιοχές κρίσης και κυρίως σε λαούς κρίσης, το πρώτο που έχει έκπτωση και φαίνεται είναι ακριβώς η στοματική κοιλότητα και η στοματική υγιεινή. Υπάρχουν τρόποι πρόληψης. Ο βασικός έλεγχος της σχολικής ηλικίας, το bullying και η χρήση του ίντερνετ, η ορθή χρήση των αντιβιωτικών, το οποίο μπορεί να το ακούμε έτσι λιγάκι περίεργα και ξενικά, αλλά είμαστε η πιο ανθεκτική χώρα στα μικρόβια, ακριβώς γιατί χρησιμοποιούμε χωρίς λόγο πολλές φορές αντιβιωτικά. Δεν λέμε να μην χρησιμοποιούμε φάρμακα, να εξηγηθούμε, αν τα χρησιμοποιήσουμε όταν πρέπει και όχι ανεξέλεκτα. Η ορθή χρήση του αλκοόλ, που ξέρετε ιδιαίτερα ότι είναι μια μάστιγα για τους νέους μας, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω εγώ περισσότερα. Ο εμβυλιασμός των ενηλίκων, που έχουμε τους περισσότερους θανάτους στην Ευρώπη, η χώρα του Ιπποκράτη, επειδή ακριβώς δεν υπάρχει μια εμβολιαστική πολιτική και αυτή η αντιεμβολιαστική πολιτική έχει προκύψει ακόμα και να υπάρξουν ζητήματα με τα παιδιά μας, ακόμα και η Λαρά, η οποία αναπτύσσεται ενώ είχε εκκριζωθεί κατ' ουσίαν. Άρα η πρόληψη αυτή είναι πολύ σημαντική. Η πρόληψη των ατυχημάτων, που είμαστε η χώρα με τα περισσότερα τροχαία ατυχήματα, που έχει τεράστια επίπτωση και στην οικονομία του κράτους, εφόσον εάν δεν φύγει ένας νέος άνθρωπος, που είναι η δεύτερη αιτία θανάτου των νέων ανθρώπων, τα τροχαία ατυχήματα, αλλά αν δεν φύγει ένας άνθρωπος, μπορεί να συνταξιοδοτείται και να πληρώνει όλη η κοινωνία ένα άνθρωπο που προφανώς εφόσον προέκυψε να είναι με έκπτωση κινητική ή άλλη, η κοινωνία ίδια πληρώνει αυτό το ζήτημα. Άρα η πρόληψη των ατυχημάτων είναι πάρα πολύ βασική, και όταν κάποιος δεν φοράει το κράνος στη μηχανή, δεν τον αφορά τον ίδιο, μας αφορά όλους. Διότι όταν θα προκύψει το ατύχημα, εμείς όλοι θα τον πληρώσουμε, εκτός από την ατομική του προφανώς κακή κατάσταση και ευθύνη την οποία φέρει. Οι πρώτες βοήθειες και το κάρπα, το οποίο θα πρέπει να γίνεται συστηματικά και το οποίο συζητήσαμε και με την γειτόνισσα υπουργό, ενώ με την έννοια ότι είναι στο Μαρούσι η υπουργός παιδείας, για να μπορέσει να μπει συστηματικά στα σχολεία μας, όπως ακριβώς γίνεται στη Δανία, στην Ολλανδία και σε άλλες χώρες, και εκεί μπορούμε να το αναλάβουμε συστηματικά, να το προάγουμε.